5 λίρες το ένα, δηλαδή έρχεται μας, είναι καλή τιμή τις 5 λίρες. Θέλω, έχει μια σειρά που έφτυγε στην DVD, τώρα σου πω έναν που είδα. Πρώτα απ' όλα, έχεις το έργο του Άντωνι Χόπκινς. Ποιο έργο? Το ήρθο του στρατιώτες του χημείο, κάτι έτσι εμπονεί. Όχι. Όχι. Έχεις τίποτε τη Ροζαλίντα? Η Ροζαλίντα, σειρά. Όχι. Σειρά το 5-6 TV. Εν έχεις σειρές. Τη Μαρτσέντες, τη Γιωργούλα BMW, τίποτε. Δεν μόνο τα πούμε, δηλαδή. Σειρές, φίλε μου, σειρές DVD που ευκήγαν σε κλασικά κομμάτια τούτα. Εν έχεις σειρές δηλαδή, γι' αυτό που σου αρέσει, το τελεί τα έργα σου. Ναι, ναι. Το The Rock, τούτα, το Con Air, το Roll with the Fire in the Foix, Όχι. το Man with the Foix. Όχι, όχι. Α, πανά μου ρε φίλε, είναι τα έργα, πες μου καν που έχεις να δούμε. Ή τα γνωστά έργα είναι σαν τεντές, Το Hard Target. Target. Ναι. Α, Παναγία μου, Παναγία μου. Έχω το τούτο. Ξέρεις ότι το έχω ρε, μην μου γελάς, ξέρεις ότι το έχω. Είναι Spider-Man 3, είναι... Έχεις το 1 και το 2, τα Spider-Man. Όχι, μόνο το 3 που είναι. Γάμο το, όχι το 3 γάμο το, θέλω και το 1 και το 2. Αλλά με ενδιαφέρομαι και το 3 και βρίσκω τα παλού το 1 και το 2. Το 4 έχεις το? Εγώ έχω το 5. Το 5? Ευκεί 5? Ευκεί 5 Spider-Man. Μας ορμηνάς. Μα ευκεί 5 Spider-Man φίλε μου. Ως το 3 έφυγα. Ως το... Ένα που μου λες το 5 φίλε. Ήταν το 4. Ωραία, φεύγε ρε φίλε. Spider-Man κάτι είναι ο τίτλος του. Παίζει και νομίζω ή ο Batman ή ο Superman κάνει το μίξ τώρα. Κάτι σαν συλλεκτικό. Αλλά αν τελευταίο δεν ήξερα να κυκλοφόρησε στην DVD. Επειδή που γράφει τα σε εφημερίδα ότι η τελευταία έργα, αλλά εγώ μήπως και έχεις το τούτο. Έχεις το Fantastic Four. Fantastic Four, όχι. Όχι, απαραία μου. Έχεις το ελληνικό Νιζάντες Αλουμινίου. Δεν είχε έτσι πράγμα. Όχι ρε, δεν το ξενες έτσι πράγμα. Τουρπίνες του Νέμιτσα.